Καλησπέρα σας. Είμαι ο Φωτόπουλος Κωνσταντίνος της εταιρείας Φωτόπουλος Agro. Θα σας παρουσιάσω μία ρημούλκα. Είναι καινούριο μοντέλο. Πάντα με τη βοήθεια τη δικιά σας. Προσπαθούμε να κάνουμε το καλύτερο. Αυτή η ρημούλκα είναι ένα 80 φάρδος καθαρό με 4,20 μήκος, 7 με 7,5 τόνους. Η συγκεκριμένη ρημούλκα είναι χαμηλό ύψος από το έδαφος, είναι γύρω στους 45 με 47 πόντους στο πάτωμα. Η ρημούλκα αυτή παίρνει γύρω στα 7,5 κυβικά που την έχουμε κηδήσει. Έχει αρκετά μεγάλο παραπέτο, το πάνω είναι σπαστό για να μπορεί να βοηθάει τον αγρότη. Η συγκεκριμένη ρημούλκα είναι για να κουβαλήσει και τελάρα και κοπριές και μπάζα και οτιδήποτε. Έχει το σπαστό το παραπέτο που θα δούμε στη συνέχεια. Απευθείας έχει τη δικιά του την ασφάλεια, το οποίο δεν μπορεί να κάνει. Είναι υπερενισχυμένη, κάνει μόνο για τρακτέρ γιατί είναι προστόβαρη. Γίνεται και για αγροτικό μηχάνημα, αλλά θα είναι για λιγότερο τονάζ. Έχει σπαστή πόρτα που πίσω για να μπορεί να ανοίγει, όπως ανοίγει και το άλλο. Βγαίνουν και τα παραπέτα τα πλαϊνά, έχει ασφάλεια μπροστά, γιατί μπορεί να μην θέλεις να τα έχεις πάνω. Βγαίνουν και τα πάνω τα παραπέτα και η πίσω η πόρτα. Θα συνεχίσουμε τώρα στην πορεία να δούμε και την ανατροπή με τις δύο τελεσκοπικές μπουκάλες πεντάφυλλες. Όπως σας είπα, φοράει δύο τελεσκοπικές μπουκάλες πεντάφυλλες. Κάθε μία είναι για 7 με 7,5 τόνους. Άρα πάμε κοντά στους 14-15 τόνους. Η καρότσα είναι για 7,5-8 τόνους που είπαμε. Απλά βάζουμε μεγαλύτερες μπουκάλες για να έχουμε τις ανοχές και να μην έχουμε πρόβλημα και με τις τρόπες του τρακτεριού. Παίρνει κοντά στα 7 κιλά με 7.200 η κάθε μπουκάλα, άρα επομένως το τρακτέρ θα τραβήξει το τρακτέρ γύρω στα 15 κιλά με 16 κιλά λάδι. Πρέπει να έχουμε τις ανοχές και να έχει αρκετό λάδι το τρακτέρ. Φοράει φρένα λαδιού, φοράει υπερβαρέο άξονα Mercedes. Μπορείτε να δείτε ότι το σανσί του είναι υπερενισχυμένο, είναι 120 και είναι οπλισμένο και με P120 και με κυλουδουκούς εκατοστάριδες. Είναι μέσα οπλισμένο με 120 ΙΤΑ, είναι όλοι με ΙΤΑ και με P. Κυλοδοκός δεν μπαίνει σε καμία περίπτωση γιατί πάντα κρατάει νερά και σκουριάζει. Τα φρένα τους, κατόπιν παραγγελία του πελάτη, έχει μπει ο φάρος, ο φωτισμός του, τα διακριτικά στην άκρη. Ορθοστάτη βάζουμε με κορώνα ποινίου, κατόπιν παραγγελία του πελάτη μπορεί να μπει και υδραυλικός. Ντουλαπάκι επάνω για να αποθηκεύει σημάτες, σκοινιά, οτιδήποτε. Γιατζάκια έχει για να δένουμε σε όλες τις πλευρές. Αλυσίδα για να ανοίγει πόρτα πίσω όταν θέλουμε να φορτώσουμε κάτι χύμα. Μπορούμε να βάλουμε και στην πόρτα όταν θα ανοίξει είναι μετρημένη ώστε να μπουν άλλες 4 κλούβες και αν τα κάνουμε πεντάρια θα πάρει άλλες 20 κλούβες. Η καρότσα, ο συγκεκριμένος πελάτης που την έχει παραγγείλει και θα δείτε και στην πορεία, η καρότσα θα φορτώνεται από 270 μέχρι 300 τελάρα, το οποίο το καθένα θα έχει από 24 μέχρι 26 κιλά.